Λοιπόν, θέλετε να δούμε τη γη, την Ελλάδα από ψηλά? Κάποιοι έχουν αυτή τη χαρά. Πάμε λοιπόν στα χαλαρά, στα ωραία, στα ενδιαφέροντα. Όσοι είστε μπροστά στο κομπιούτερ, θέλουμε παρακαλώ να πληκτρολογήσετε την εξής διεύθυνση. Εντάξει, www.lifeinaclick.gr lifeinaclick.gr. Κοντά μας είναι ο εμπνευστής της συγκεκριμένης ιστοσελίδας φωτογραφίας, ο άνθρωπος που έχει σπουδάσει φωτογραφία, έχει βγάλει αυτές τις φωτογραφίες που θα δείτε, έχει εργαστεί στο παρελθόν στο περιοδικό Αεροπορίας Πτήση, έχει υπάρξει αρχισυντάκτης του αεροπορικού περιοδικού Αεροπλάνα. Είναι ο κύριος Μπατζανόπουλος, ο κύριος Προκόπης Μπατζανόπουλος, ιδρυτής των ιστοσελίδων airmotionalepisys.com. Ήσασταν και πιλότος, κύριε Μπατζανόπουλο, γεια σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Μια χαρά. Νομίζω ότι πρέπει να έχετε ζήσει πολύ ωραίες στιγμές. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Το μάτι σας δηλαδή και κατά συνέπεια και φωτογραφικός φακός να έχει δει ωραία πράγματα. Μετά από 16 χρονών, οπότε το κύριο μου επάγγελμα είναι πιλότος. Είμαι στην πολιτική αεροπορία που ξεκινήσει πετώντας ανεμόφτερα. Και τώρα είμαι πιλότος πολιτικής αεροπορίας, πετάω αεροπλάνα και ελικόπτερα. Και συγγνώμη, την ώρα που πιλοτάρετε τραβάτε φωτογραφίες? Να ξέρω, άμα είσαστε εσείς πιλότος, να μπω ή να μην μπω, καταλάβω. Συνήθως έχω κάποιον μαζί όταν τραβάω φωτογραφίες που πετάει το αεροπλάνο. Αστείευαμε. Αλήθεια, ύψος, κυρίως ο μέσος όρος, πόσες χιλιάδες πόδια που είσαστε? Μια αεροφωτογραφία σαν αυτές που θα δείτε στο Air Motional, στο βιβλίο που θα κυκλοφορήσει δηλαδή και στο Life in a Click, μπορεί να έχει ξεκινήσει από τα 1000 πόδια και να είναι και από τα 30.000 πόδια που να φαίνεται ακόμη και η καμπυλότητα της γης. Το πιο... Τώρα είναι πολύ χαζή ενδεχομένως η ερώτηση που θα κάνω, αλλά θα την κάνω. Η πιο μαγική εικόνα, η πιο μαγική φωτογραφία που έχετε τραβήξει, κάτι που σας έχει εμπνεύσει ούτως ή άλλως, κάτι που σας έχει μείνει μετά από τόσα χρόνια και τόσα ταξίδια, και που θα δούμε και στο βιβλίο με τις 120 αεροφωτογραφίες ή στο λεύκομα αυτό ή στην ιστοσελίδα. Αυτό που λέω σε όλους είναι ότι ας πούμε το Air Motional, που είναι στην ουσία όλες αυτές οι πτήσεις που έχω κάνει συμπυκνωμένες μέσα σε 120-130 σελίδες εδώ και 15 χρόνια, είναι ότι δεν είναι στην πραγματικότητα φωτογραφίες, είναι συναισθήματα, δηλαδή νιώθουμε κάτι με αυτό που βλέπουμε. Αυτό που βλέπουμε εμείς που είμαστε όλη μέρα στον αέρα δεν είναι το ίδιο που βλέπει ένας επιβάτης από το αεροπλάνο, βλέπουμε κάτι διαφορετικό, γιατί εκεί είναι ο χώρος που εργαζόμαστε. Συνεπώς, το πιο συγκλονιστικό είναι ότι η φωτογραφία που τραβά σήμερα, την επόμενη μέρα μπορεί να περάσει από το ίδιο σημείο ακριβώς την ίδια ώρα και να μην υπάρχει. Η φύση δημιουργεί ένα πίνακα ζωγραφικής και εξαφανίζεται την άλλη μέρα. Ήσουν τυχερός που το είδες. Αυτό είναι όλο. Αυτό είναι το πιο μαγικό που με συγκλονίζει, δηλαδή κάθε φορά που το βλέπω. Σαφώς όμως θα υπάρχει και σχήμια την οποία έχετε δει, έχετε καταγράψει, έχετε απαθανατήσει, και ίσως να είναι και πιο δυνατή αυτή η εικόνα, είτε είναι ρύπανση, είτε είναι μια πληγή της γης, ή δεν ξέρω τι άλλο έχετε δει. Πάντως αυτές οι εικόνες, σαφώς οι φωτογραφίες θα έχουν και έναν σκοπό και έναν λόγο, να μας αφυπνίσουν όλους εμάς τους υπόλοιπους. Προσπαθούμε να την κάνουμε να φαίνεται πιο όμορφα τις περισσότερες φορές την ασχήμια. Από την άλλη μεριά είναι ότι απουσιάζουν οι υπόλοιπες αισθήσεις όταν έχεις μια φωτογραφία. Απουσιάζει η όσφρηση, η ακοή, γιατί δεν ακούς τη φασαρία της πόλης πιθανότατα ή μια άσχημη μυρωδιά και βλέπεις μόνο την εικόνα. Οπότε, αν καταφέρει ο φωτογράφος να κάνει την εικόνα ωραία, έχει πετύχει το σκοπό του. Μάλιστα. Τώρα. Άσχημη εικόνα. Ναι, αυτή είναι η κληρονομιά σας, έτσι, κύριε Μπατζανόπουλο. Αυτό είναι ο θησαυρός σας, υποθέτω. Τι πτήσεις τώρα, αυτό είναι το δικό σας το κομμάτι. Μπράβο, λοιπόν, πότε θα κυκλοφορήσει το φωτογραφικό λεύκομα? Τους επόμενους 3 μήνες ήδη έχει ξεκινήσει η επεξεργασία των φωτογραφιών και φαντάζομαι μέχρι το τέλος της άνοιξης θα είναι στα βιβλιοπωλεία. Να πούμε επίσης ότι μπορεί... Υπάρχει ένα μικρό δείγμα, συγγνώμη που διακόπτω. Υπάρχει ένα μικρό δείγμα στο airmotional.com σε υψηλή ανάλυση. Μπορεί να δει κάποιος ένα μικρό μέρος του βιβλίου με μουσική, με μια πολύ ωραία μουσική, πολύ προσεκτικά επιλεγμένη, η οποία μπορεί να απολαύσει κάποιος. Αυτό το πράγμα να είναι σε κίνηση, είναι λίγο διαφορετικό το συναίσθημα στο βίντεο κλιπ από ότι στο βιβλίο. Το κάθε ένα έχει την ομορφιά του όμως. Και αν συνδυάζεται πολύ ωραία και με τη μουσική, ξέρετε αυτό το πάντραμα εικόνας και ήχου. Έχουμε κάνει καλή δουλειά εκεί. Το ξέρω, γι' αυτό το λέω. Έχεις την αίσθηση όταν ταξιδεύεις και ένα πράγμα, ρε παιδί μου, λες, κοίτα τι ωραία που είναι τελικά αυτή η γη. Κοίτα τι ωραίος που είναι ο πλανήτης. Κοίτα τι μαγεία που υπάρχει.
Και είναι όλα ζωντανά κομμάτια. Είμαστε όλα ζωντανά κομμάτια αυτού του πλανήτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Μπατζανόπουλε. Ευχαριστώ πολύ. Καλό μεσημέρι. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, τις επόμενες ημέρες κυκλοφορεί το συγκεκριμένο φωτογραφικό λεύκομα με 120 φωτογραφίες του κύριου Μπατζανόπουλου, του κύριου Προκόπη Μπατζανόπουλου. Είναι πιλότος στην πολιτική αεροπορία, όπως ακούσατε. Έχει σπουδάσει φωτογραφία. Επίσης, πληκτρολογήστε το www.lifeineclick.gr. Δείτε φωτογραφίες, δείτε τη γη, δείτε την ομορφιά, δείτε τις δυσάρεστες εικόνες, δείτε αυτόν τον τρόπο αφύπνισης και συνειδητοποίησης, αν θέλετε, των πράξεών μας. Όλα είναι ένα κομμάτι αυτής της ζωής. Σε λίγο, μάλλον τώρα.